Έχουμε κάνει 3.000 χιλιόμετρα με το CF Moto 1000 MTX και νομίζω πως ήρθε η ώρα να μιλήσουμε. Πολύ καλησπέρα σας από μια καλοκαιρινή πλέον Θεσσαλονίκη. Και μπει ο Ιούλιος για τα καλά, έχουμε καλές ωραίες θερμοκρασίες. Έχουμε λίγο αεράκι σήμερα που ευτυχώς πάει λίγο αυτή τη ζέστη του καλοκαιριού. Ελπίζω να ακούγεται καλά ο ήχος, γιατί μαζί με τον αέρα δοκιμάζουμε και καινούργιο μικρόφωνο και νέα βάση στη κάμερα στο κράνος και νέα βάση για τη 360 σήμερα εδώ πέρα. Οπότε υπάρχουν πολλά νέα πράγματα και πολλά πράγματα που μπορεί ενδεχομένως να πάνε λάθος. Ελπίζω το αποτέλεσμα να είναι ok. Το σημερινό βίντεο θα είναι ελαφρώς διαφορετικό. Είναι ένα βίντεο προετοιμασίας για αυτά που έρχονται στη συνέχεια στο επόμενο διάστημα στο κανάλι, αλλά πρέπει να κάνουμε κάποια πραγματάκια πάνω στη μηχανή εδώ πέρα. Και επειδή έχουμε κλείσει τις 3.000 χιλιόμετρα, όπως είπα στην αρχή του βίντεο, είμαστε σε μια φάση που πλέον έχουμε δει έτσι κάποιες περιπτώσεις χρήσης περισσότερες πάνω στη μοτοσυκλέτα. Έχουμε δοκιμάσει κάποια πράγματα, έχουμε πάει ταξίδια και ασφάλτινα και σε επαρχιακούς, έχουμε πατήσει και χώμα, οπότε ξέρουμε καλύτερα πλέον τι κάνει η μοτοσυκλέτα μετά τα 1.000 χιλιόμετρα. Δεν μπορώ να πω ότι έχουμε όντως κάποιο σοβαρό πρόβλημα ή ότι δεν τα πάμε πάρα πολύ καλά. Παρ' όλα αυτά, η αλήθεια είναι ότι δεν τα έχουμε βρει 100% ακόμη όπως θα περίμενε κανείς. Θα μου πείτε τα 3.000 χιλιόμετρα δεν είναι και πάρα πολλά. Με 800 θυμάμαι μετά τα 5 τα είχαμε βρει και είχαμε συνηθίσει ο ένας τον άλλον. Έχουμε έτσι και κανένα δυο ελαφρώς, τα χαρακτηρίζω εγώ, παιδικές ασθένειες, γιατί δεν είναι σοβαρά προβλήματα. Παρ' όλα αυτά είναι θεματάκια τα οποία χρήζουν έτσι επίλυσης και σήμερα θα ασχοληθούμε με τα περισσότερα από αυτά και για κάποια άλλα να μένουμε απαντήσεις από αντιπροσώπους για εγγυήσεις κλπ. Έχουμε να δούμε και μία οθόνη που μας έστειλε η ΑΟΤΣΙ, το οποίο θα το βάλουμε σε άλλο μηχανάκι τη συγκεκριμένη οθόνη, αλλά περισσότερα από αυτά θα δούμε στη συνέχεια του βίντεο. Επειδή λοιπόν πάρα πολλοί από εσάς με ρωτάτε, είτε σε μηνύματα στο Instagram, είτε στα σχόλια από κάτω από κάποια βίντεο που κάναμε στο YouTube, είτε και στο δρόμο, θεώρησα ότι είναι μια καλή ευκαιρία να κάνουμε ένα τέτοιο βίντεο για να πούμε λίγο τι γίνεται με το μηχανάκι και εν τέλει σε ποιον απευθύνεται το συγκεκριμένο μηχανάκι και αν όντως το μηχανάκι έχει προβλήματα, γιατί γενικότερα ακούγονται πολλά πράγματα περί θερμοκρασίας κυρίως και θερμικής διαχείρισης. Το μηχανάκι προφανώς, όπως είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο, ναι, είναι ένα ζεστό μηχανάκι. Δεν κερδίζει βραβείο δροσιάς, να το πω έτσι. Βέβαια, κανένα από αυτά τα μηχανάκια, μοτοσυκλέτες τώρα μεγάλου κυβισμού, δεν είναι φτιαγμένες για να κυκλοφορείς μέσα στην πόλη με βερμούδες και χαμηλό παπουτσάκι, όπως είμαστε τώρα καλώς ή κακώς, γιατί είναι καλοκαίρι μας στην Ελλάδα. Εννοείται δεν είναι και πιο ασφαλής συνθήκη να κυκλοφορείς έτσι στον δρόμο. Παρ' όλα αυτά, όλοι μας το κάνουμε, έτσι κυκλοφορούμε. Άμα δεν μπλέξεις πάρα πολύ μέσα στην κίνηση και έχεις μια ροή γενικότερα στην οδήγησή σου, θεωρώ πως είναι κάπως διαχειρίσιμο, χωρίς να ξαναλέω να είναι βέλτιστο ή να μην χρήζει κάποιας βελτίωσης. Έχουμε βάλει κάποια 3D printed air deflectors, τα οποία ουσιαστικά βοηθάνε στο να αποβάλει το ζεστό αέρα το ψυγείο, όχι απευθείας πάνω στα πόδια σου, να το διώχνει λίγο εξωτερικά. Έχουν ξεκινήσει να κυκλοφορούν πολλά τέτοια mods. Για μένα το βασικό πρόβλημα που έχει με την θερμική διαχείρισή του, για κάποιο λόγο που ακόμη δεν έχω καταλάβει 100% και έρχεται στη συνθήκη ένα άλλο θεματάκι που υπάρχει, είναι ότι σε ανοιχτή πορεία σε ταξίδι με 120-130 χιλιόμετρα, μετά από 30-45 λεπτά περίπου, η σέλα ξεκινάει και γίνεται απελπιστικά ζεστή. Θερινούς μήνες τώρα πάντα, μιλάμε για 30 πλάσια θερμοκρασίες, αλλά η σέλα είναι λες και είναι θερμαινόμενη μετά από κάποια ώρα πάνω στη μοτοσυκλέτα. Το οποίο προφανώς δημιουργεί έτσι μια κατάσταση κούρασης και μια συνθήκη στην οποία δεν σου είναι και πάρα πολύ άνετο. Σε αυτό βέβαια έρχεται να κουμπώσει ένα άλλο ζήτημα που υπάρχει, όπου όπως είχατε δει έχω φορέσει την ψηλή τη σέλα, η οποία επίσης είναι θερμαινόμενη, γνήσιο ανταλλακτικό της CF, η οποία όμως για κάποιο λόγο δεν δουλεύει το θερμαινόμενό της. Το βάλαμε στην εγγύηση, ήρθε ανταλλακτικό, ούτε το ανταλλακτικό δούλευε και δοκιμάσαμε και μαμά σέλα και πιο κοντή σέλα θερμαινόμενες, εν τέλει δεν δουλεύει καμία σέλα. Η φύσα δείχνει ότι έχει ρεύμα, στον εγκέφαλο δεν βγαίνει κάποιο σφάλμα, παρόλα αυτά το θερμαινόμενο δεν λειτουργεί. Προφανώς αυτό δεν είναι πρόβλημα για τους θερινούς μήνες, ζέστη έχουμε μπόλικη, αλλά είναι κάτι που καλό είναι να διευθετηθεί για να ξέρουμε λίγο τι γίνεται, γιατί εντάξει, θα έρθει ο χειμώνας κάποια στιγμή και γενικά είναι ένα feature το οποίο τη στιγμή που υπάρχει καλό είναι να δουλεύει. Και αλήθεια είναι δεν βγάζει και πολύ νόημα τι μπορεί να έχει γίνει, γιατί η μαμά θυμάμαι ότι την είχα δοκιμάσει και δούλευε. Όλο αυτό τώρα που περιγράφω έχει έρθει με μια άλλη συνθήκη που, όπως ανέφερα, έχουμε βάλει την ψηλή σέλα, αλλά δεν σκέφτηκα ποτέ ότι με την ψηλή σέλα καλό είναι να βάλεις και αποστάτη στο τιμόνι. Οπότε το τιμόνι μου ήταν χαμηλά, με την ψηλή σέλα έχει γίνει ακόμη λίγο πιο περίεργη στάση σώματός μου πάνω στη μηχανή. Αυτό είναι δικό μου σφάλμα προφανώς. Απλά αυτό έχει οδηγήσει σε μια κατάσταση στη μία ώρα πορεία, σε ανοιχτό δρόμο, να κουράζομαι σε σημείο που να μην μπορώ να είμαι άλλο πάνω. Το οποίο είναι πάρα πολύ περίεργο, γιατί γενικά όταν ανεβαίνω πάνω το μηχανάκι είναι πιο άντο από το 800 και πολλά άλλα μηχανάκια. Παρ' όλα αυτά δεν μπορώ να κάτσω πολύ ώρα πάνω του. Το οποίο αυτό σημαίνει ότι
η στάση σώματος και η εργονομία μου πάνω στη μοτοσυκλέτα δεν είναι ακόμη η βέλτιστη, δεν το έχω σετάρει σωστά, δεν έχει έρθει στα μέτρα μου. Οπότε αυτή τη στιγμή πάμε να βάλουμε αποστάτες, πάμε να δοκιμάσουμε να βελτιώσουμε λίγο τον ήχο της μοτοσυκλέτας και ταυτόχρονα να βελτιώσουμε λίγο την αποβολή θερμότητας. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Θα τσεκάρουμε και λίγο την αλυσιδίτσα είναι ok. Ο συμπλέκτης εδώ, η Ντίζα, κάνει κάτι περίεργα κράκα κρούκα όταν το τραβάς και θέλουμε να δούμε αν θέλει λίπανση, κάτι έχει μαγκώσει κάπου και χρειάζεται αλλαγή design κάτι. Και το μόνο έτσι άλλο θεματάκι που υπάρχει είναι ότι από την αρχή το είχε αυτό, είναι αλήθεια, αλλά τώρα που πατήθηκαν τα τακάκια και λοιπά, λίγο είναι σαν να έχει χειροτερέψει. Έχουμε μάλλον στραβή δισκόπλακα μπροστά. Όχι μάλλον δηλαδή, κατά 99,9%. Αναμένουμε αυτό να δούμε αν θα περαστεί την εγγύηση. Και κατά τα άλλα, γιατί για κάποιους αν τα ακούσει αυτά θα νομίζει ότι το μηχανάκι έχει προβλήματα κλπ. Θεωρώ ότι είναι αρκετά αποδεκτές και φυσιολογικές παιδικές ασθένειες, ξαναλέω, όπως μου αρέσει να τα λέω αυτά. Είναι πραγματάκια τα οποία διορθώνονται και είναι φυσιολογικό ένα καινούριο μηχανάκι, θεωρώ, που μόλις έχει κυκλοφορήσει, να εμφανίσει κάποια τέτοια προβληματάκια. Οι δισκόπλακες π.χ. θεωρώ, επειδή από ό,τι έχω ψάξει και στην Ευρώπη και στην Αυστραλία πάρα πολύ αντιμετωπίζουν το ίδιο θέμα, θεωρώ ότι ενδεχομένως να είναι κάποιο πρόβλημα με τη μεταφορά. Δηλαδή το πώς το μηχανάκι πακετάρεται και μεταφέρεται, μπορεί εκεί πέρα κάτι να πατιέται, κάτι να στραβώνει. Η σέλα, εντάξει, είναι λίγο περίεργο, αλλά νομίζω και με αυτό κάποια στιγμή θα βγει άκρη. Και κατά τα άλλα, τα υπόλοιπα είναι καθαρά θέμα εργονομίας και θέμα το πώς βολεύεται ο καθένας πάνω στη μοτοσυκλέτα. Η μοτοσυκλέτα έχει αυτό το παράγοντα, τον X Factor, αυτό το MTX. Το X αυτό πραγματικά θα μπορούσε να είναι τα αρχικά τη λέξη χώμα. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι ωριακά 50-50, δηλαδή η χρήση του περιορίζεται και για χώμα. Το ψηλό φτερό υποδηλώνει ότι είναι για χώμα. Αν θυμάστε το βίντεο από το Χορτιάτη, εκεί φορούσα χαμηλό φτερό, το οποίο γενικά βελτιώνει πολλά πράγματα. Βελτιώνει τη ροή στο ψυγείο, βελτιώνει λίγο την αεροδυναμική σταθερότητα της μοτοσυκλέτας, βελτιώνει το γεγονός ότι δεν τρως νερά, πέτρες κλπ. Τα οποία ειδικά τα νερά ανεβαίνουν από το ψηλό φτερό και από εδώ μέσα βγαίνουν νερά μερικές φορές. Ακόμη και μες στην πόλη, αν πατήσει νερά, μπορεί να σηκωθούν εδώ πέρα νεράκια. Παρ' όλα αυτά, επειδή μένει εδώ κάτω πάρα πολύ ανοιχτό, ανεβάζει από εδώ πέρα πάρα πολύ ψηλή πίεση αέρα, το οποίο το κάνει μη διαχειρίσιμο σε ταχύτητες άνω των 100 χιλιόμετρων. Οπότε το κοντό φτερό είναι πολύ ωραίο και το θέλω πάρα πολύ. Άμα δεν βρούμε κάτι να φτιάξουμε εδώ πέρα, είτε για εδώ πάνω είτε για από κάτω, γιατί πολλά ψηλά μηχανάκια τα οποία έχουν κοντό φτερό, άμα προσέξετε, εκεί κάτω ανάμεσα στις μπουκάλες βγάζουν ένα μικρό πλαστικό το οποίο καλύπτει τα νερά, τον αέρα κλπ. Και βοηθάει στο να δουλεύει σωστά όλο το συστηματάκι. Μέχρι να βρεθεί κάτι τέτοιο, έχουμε ξαναγυρίσει στο ψηλό φτερό. Το φτεράκι αυτό, ξαναλέω, υποδηλώνει ότι ο χαρακτήρας της μοτοσυκλέτας είναι πραγματικά adventure. Είναι ότι πάρεις όπως είμαστε εδώ μέσα από την πόλη, να μπει σε εθνική, να πας σε επαρχιακό, να κάνεις το φιλίκια σου και να μπει και χώμα και να καταλήξεις σε ένα βουνό. Είναι από αυτές τις μοτοσυκλέτες που τα κάνουν όλα. Προφανώς κάτι που τα κάνει όλα, κάπου θα υστερεί με βάση το τι θες να κάνεις εσύ. Νομίζω πως θα τα βρούμε στο τέλος της όλης φάσης αυτής, αλλά σίγουρα θα είναι μια φάση στην οποία θα πρέπει να δοκιμάσουμε πράγματα και να δούμε τι μας βολεύει και τι μας κάθεται καλά και πώς καθόμαστε εμείς εν τέλει καλά πάνω στη μοτοσυκλέτα. Γιατί νομίζω ότι αυτό είναι το βασικότερο πρόβλημα. Για τη θερμική διαχείριση βέβαια της μοτοσυκλέτας, θα ήθελα να αναφέρω ότι, γιατί ξέρετε, πολύ συζητιέται το θέμα ότι η μηχανή είναι ζεστή και δουλεύει ζεστά κλπ. Το μοτέρ σαν μοτέρ δεν είναι ότι δουλεύει παράλογα ζεστά. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχει 96 βαθμούς, έχω ανοίξει τα βεντιλατέρ, δεν τους κατεβάσει. Κάποια στιγμή θα τα κατεβάσει όντως τους 93, θα κλείσει τα βεντιλατέρ και όλα καλά. Το βασικό πρόβλημα είναι ότι ο σχεδιασμός του με αυτό το χαμηλό ντεπόζιτο, το μοτέρ που είναι εκεί μέσα χωμένο, μαζί με τη ποδιά που έχει από κάτω που εμείς βάλαμε τη ποδιά του αλουμινίου που και αυτή κάνει την όλη διαδικασία λίγο πιο δύσκολη στην αποβολή θερμότητας. Όλο αυτό μαζί κάνει λίγο δύσκολη την κατάσταση και δεν βοηθάει στο να φύγει η θερμότητα από εκεί μέσα. Οπότε δεν είναι ότι ξεφεύγει η θερμοκρασία στα νερά του μοτέρ, είναι ότι συσσωρεύεται ζέστη εδώ κάτω χαμηλά και αυτή κάποια στιγμή απλά θέλει να φύγει από κάπου. Το από κάπου είναι συνήθως σε μέρη που είναι τα πόδια σου και είναι κάτι που το καταλάβεις. Τσίους από το μέλλον εδώ. Η βόλτα που θα δείτε ή μάλλον βλέπετε έχει τελειώσει. Είναι περασμένες 12, έχουμε γυρίσει πίσω στον καράζ μας. Δοκιμάσαμε να αλλάξουμε με το άλλο CF σέλες και μηχανάκια και καταλήξαμε στο ότι μάλλον η ψηλή σέλα δουλεύει. Γενικά με είχε μπερδέψει γιατί κάποιες στιγμές φαίνονταν να μην δουλεύει, κάποιες φορές φαίνονταν να δουλεύει συνέχεια. Δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι έχει γίνει, αλλά μάλλον δουλεύει. Το ζήτημα με τις θερμοκρασίες εδώ κάτω προκύπτει κατά βάση από αυτή την πολύ ενισχυμένη αλουμινένια ποδιά, η οποία συσσωρεύει θερμοκρασία. Το άλλο που φοράει τη μάτι ποδιά είναι πολύ διαφορετικό το τι ζέστη λαμβάνει στα πόδια. Μένει να δούμε μόνο τι θα γίνει με τις δισκόπλακες, που όντως αυτό έχει στραβή δισκόπλακα κατά 99,9%. Αλλά μάλλον όλα καλά. Αυτή τη στιγμή τα βεντιλατέρ δουλεύουν. Δεν ξέρω αν το ακούτε από αυτό το μικρόφωνο, αλλά είναι σε λειτουργία, βγάζει ζεστούλα. Τι γίνεται εδώ δεν ξέρω. Εγώ. Οκ. Νόμιζα κάτι θα έβγαινε.
Χαίρετε. 20 minutes later. Άργησα πολύ να καταλάβω ότι αυτό ήταν μπλόκο. Νόμιζα ότι ο άνθρωπος με έκανε νόημα να σταματήσω για να βγει κάτι από μέσα. Και μέχρι που πλησίασα κοντά του δεν κατάλαβα ότι είναι μπλόκο. Αλλά οκ, ένας τυπικός έλεγχος ήταν. Πολύ ευχάριστοι και εξυπηρετικοί άνθρωποι. Εννοείται πως είμαστε πολύ τυπικοί. Έβαθα πλάκα με το μηχανάκι. Δεν πίστευαν ότι είναι CF Moto, δεν πίστευαν ότι είναι κινέζικο. Τους άρεσε πάρα πολύ ήχος. Ήμουν σε φάση να τους πω πού να δείτε το πώς ακούγεται σε λίγο. Ελπίζω βέβαια να ακούγεται καλά σε λίγο. Θα δείξει πώς θα πάει αυτό. Οπότε κομπλέ και ο έλεγχος και φύγαμε για μαστορέματα. Τι γίνεται εκεί κάτω? Τι πάμε να βγάλουμε εδώ? Φίλε, έχει μελανιάσει. Το ένα CF μέσα μαστορεύεται, το άλλο βαράει updates. Φίλε, το 950 τι λέει? Τι το κάνεις, επέμβαση? Τι κάνεις εκεί κάτω, να το χαλάσεις, θέλεις? Φίλε, το μηχανάκι είναι μάχημο, σε λέω. Αλλά δεν βγαίνει τα κοκάκια. Τα κόκκια λεπτά θες να πω. Γίνεται, έτσι αυτά. Α, είσαι Ήθελα να γκρίνια. μην βγει. Είσαι γκρίνια, δηλαδή το μηχανάκι είναι φτιαγμένο για να δουλεύεις πάνω του. Αυτό για μένα είναι το μηχανάκι, όχι για σένα. Ισχύει, αλλά αυτό δεν το λέμε. Αυτός είναι, θα σφινώσει. Μια χαρά έσονται. Γιατρέ, τι λέει η επέμβαση? Εντάξει, έχει κάτι. Ωραίος κολλήσει. Είναι ωραίο εργαλείο. Έχει κάτι. Για, κάνει τα κιλά. Αυτό παίζει να είναι 5 κιλά, αυτό μισό. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που αφαιρούμε είναι εδώ το ματζαφλάρι αυτό, το οποίο σίγουρα μαζεύει πολύ ζέστη και θα βελτιώσουμε και λίγο τον ήχο. Ήρθα η Βασίλης με τα δώρα. Πρώτο update done. Συνεχίζουμε με αποστάδες τιμονιού. Ελπίζουμε να φτιαχτεί και τη ζαμάς τώρα γιατί κάνει κάτι περίεργα χλακαχλουκά. Ρωτά το τιμόνι. Έχει ένα φύλλο κρατημένο εδώ μέσα. Είχε ένα φύλλο, γενικά είχε πέτρες, φύλλα. Μετάφραση της. Αποστάδες τιμονιού τι γράφει? Heightened handlebar seat. Δεν μπορεί να λέγεται seat, ρε μαχάρα. Shit. Είναι το κάθισμα του μονιού. Ναι. Είναι δυνατό, ρε μαχάρα. Μαλάκα της. Μισό ευρώ το Και έμεινε και αλυσίδα. Όπως είπα στην αρχή του βίντεο, οι άνθρωποι που την Aotchi μας έστειλαν αυτό εδώ πέρα το unit είναι το Aotchi C3 Plus. Το βίντεο γενικά δεν είναι sponsored, δεν μας είπαν τι να πούμε, τι να κάνουμε, απλά μας είπαν πάρε τη μονάδα, κάντε την ό,τι θέλετε, πείτε ό,τι θέλετε. Είναι ουσιαστικά ένα CarPlay unit, δεν έχει δικό του navigation, δεν έχει κανένα νόημα να το βάλουμε στο save γιατί το CF έχει ενσωματωμένο CarPlay. Παρ' όλα αυτά θα το βάλουμε εδώ πέρα στο κόβε του Νικόλα. Νικόλα, είσαι ενθουσιασμένος να το βάλεις στο C3 Plus? Τι μας θορεύεις εκεί πέρα? Είναι 5 inches η οθόνη, έχουν γενικά πάρα πολύ μεγάλο range από είτε οθόνες για CarPlay και Android Auto, είτε navigation οθόνες. Το συγκεκριμένο έρχεται μαζί με αισθητήρες TPMS για θερμοκρασία και πίεση ελαστικών. Έχουμε κατωτικό κωδικό, είναι αυτός που βλέπετε κάτω αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Υπάρχει link στην περιγραφή για τη συγκεκριμένη μονάδα. Μέχρι τις 15 Ιουλίου τρέχει ένα extra promotion που τρέχει η εταιρεία για 25% έκπτωση. Διαφορετικά, ανά πάση στιγμή με το συγκεκριμένο κωδικό έχετε 22% έκπτωση. Μου φάνηκα πάρα πολύ τίμια σαν επιλογή και αυτό είπαμε το δείξουμε, το δοκιμάσουμε. Η εταιρεία παρέχει 12 μήνες εγγύηση σε όλα τα προϊόντα της. Έχουν 60 μέρες επιστροφή χρημάτων. Αν τυχόν δεν σας αρέσει, το μετανιώσετε, επιστρέφετε πίσω. Έχουν πολύ καλό support. Φάνηκε πολύ καλό, πολύ εύκολο στη χρήση. Οπότε πάμε να το δούμε και λίγο πιο αναλυτικά. Έχει και screen protectors. Για να δούμε. Έρχεται και με φύσα για να το βάλετε στην μπαταρία. Αυτό είναι το tender για την ασφάλεια να με το ρεύμα της μηχανής. Αυτό είναι για να το συνδέσεις Στην μπαταρία και να παίζει μαζί. στην μπαταρία και το accessory σε μια παροχή που παίρνει όταν γυρνάς στο διακόπτη. Οπότε έχει και αυτή την επιλογή. Διαφορετικά έρχεται και με USB θύρα, να το κουμπώνετε σε USB θύρα και το μηχανάκι σας. Γενικά αυτές οι οθόνες παίζουν πάρα πολύ πλέον. Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές από πάρα πολλές εταιρείες. Είναι μια καλή λύση αν η μηχανή σας δεν έχει τέτοια συνδεσιμότητα να μπορείτε εύκολα να συνδέσετε το κινητό σας, ώστε να έχετε πλοήγηση ή ό,τι άλλο θέλετε να έχετε πάνω σε μια τέτοια οθόνη. Εδώ και οι αισθητήρες TPMS. Η εγκατάσταση είναι σχετικά εύκολη. Έχει διάφορες έτσι βιδούλες να βάλετε εδώ πέρα ό,τι θέλετε σε μπαράτι κλπ.
Προς το παρόν θα αλλάζει τα μπαράκια του. Εδώ πάνω να βάζει λαμπαράκια, αλλά υπάρχει και quick release βάση για να βγάζετε όλη την οθόνη άμα θέλετε. Το καλό που έχει π.χ. στο συγκεκριμένο μηχανάκι σαν χρήση είναι ότι αντί ας πούμε, να έχει το κινητό πάνω εδώ, π.χ. στο χώμα να τρώει σκόνη, ξύλο, κοπανήματα κλπ. Το συνδέεις με την οθόνη και έχεις χάρτης που λέγεις ό,τι θες εδώ πέρα. Οπότε το κινητό γλιτώνει ένα σημαντικό ξύλο που δεν θα φάει στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ωραίο φαίνεται. Μπράβο, αυτό που γυρνάει είναι ωραίο. Τι έχει αποσβεστήρες, Φίλε, Όντως. Καλό. αυτό είναι όντως καλό. Πολύ καλό. Μπράβο. Ωραίο φαίνεται, ρε. Για να δούμε first reaction. Οπ. Για να δούμε τι μπουτάρει πιο γρήγορα. Α, το μηχανάκι κέρδισε. Παρακαλώ. Α, κατευθείαν. Οπ. Βάλε Android εδώ. Να συνδέσεις. Switch Android Auto Mode. On. Στάγκο. Έχετε και με screen protector. Θα βάλεις και το screen protector εδώ πέρα και θα είσαι C3 Plus λέγεται. άρχοντας. Για να δούμε πόσο εύκολα συνδέεται. Σου κάνει τώρα πάνω. μπήκε, φίλε. Ναι. Κατευθείαν. Οκ. Οπ. Έχει και αυτό. Ναι, για να πηγαίνεις αρχική τέτοια θέση. Οπ, οπ. Ωραία, τρίκαλα. Θα δούμε πώς είναι η πλοήγηση, πώς είναι... Έχει βάλει πάνω σου. Παραπεινάω από τη λέω. Στο ταβέρνα. Πεινάς εσύ, Φίλε, όμως είναι τιμιότατο έτσι. Και το μέγεθος από το πεντάρι Μπορούμε να είναι... φορτώσουμε GPX. Ναι, με εφαρμογή. Με εφαρμογή κανονικά, έχεις άλλη εφαρμογή. Παίζει direct με USB, κατευθείαν, CGP, plug and play. Και το μέγεθος είναι τι είναι, φίλε. Είναι τόσο όσο. Τόσο Ναι, όσο ναι. θα ήθελα Άμα μπορούσε να είχε, στη μηχανή. να είχε και στα bezel όλο κάτω από οθόνη, θα ήταν ιδανικό. Ναι. Αλλά μια φορά δεν πάει. Αυτό κάνει 80 ευρώ τώρα. Με το Sirius. Με το κωδικό Sirius κάνετε περίπου 80 ευρώ. Κάνετε περίπου 80 ευρώ και μέχρι 15 Ιουλίου έχει και άλλη έκπτωση 25% και νομίζω και σε όλο το site μπορείτε να αγοράσετε οτιδήποτε. Έχουν και προϊόντα με navigation, πιο μεγάλες οθόνες, με άλλα features. Link κάτω στην περιγραφή, ο κωδικός είναι αυτός. Τα λέμε σε λίγο από το ταβέρνα. Ναι, ρε φίλε, ναι. Το τιμόνι είναι κομπλέ. Το τιμόνι είναι κομπλέ, επιτέλους το τιμόνι είναι κομπλέ. Βρε, περιμένετε, βρε πιναλέι. Περιμένετε, άλλη πιναλέι. Φίλε, το τιμόνι επιτέλους βγάζει νόημα. Ναι, θέλει τελικό, θέλει τελικό. Απλά νομίζω ότι είναι όντως λίγο πιο μπασάτο και για ψυχολογικούς λόγους νιώθω ότι ήδη είναι πιο δροσερό το μηχανάκι. Αλήθεια σου λέω. Αυτά από εμάς. Μαστορέψαμε το CF λίγο, κάναμε κάποιες βελτιώσεις, ήρθε και το τεμουνάκι εκεί που έπρεπε. Έρχονται σίγουρα πολύ ωραία πραγματάκια και καλοκαιρινές αποδράσεις εντός Ελλάδας. Ετοιμάζουμε ένα πάρα πολύ ωραίο ταξίδι το Σεπτέμβριο στις Δαλματικές και στις Άλπεις και σε Άλπεις σύνολο παρακαλώ πολύ 3 χωρών. Έρχονται ωραία πραγματάκια, μείνετε συντονισμένοι. Το σημερινό βίντεο θα κλείσει από ταβέρνα όπως πρέπει να κλείσει εννοείται γιατί σας το χρωστάμε από το τελευταίο βίντεο που δεν τιμήσαμε ταβέρνα μετά την ανάβασή μας στο Χορτιάτι. Αυτά από εμάς, να είστε όλοι καλά, καλό καλοκαίρι να έχετε, να περάσετε όμορφα ό,τι και να κάνετε και εμείς τα λέμε στην επόμενη μας περιπέτεια. Γεια χαρά! Το γεωβασίλεμα εδώ είναι top, φίλε, έτσι. Για να δούμε πώς φαίνεται και η οθόνη, όντως. Direct δοκιμή εδώ πέρα από τον Ρούκο. Ωραίο δείχνει. Και το γεωβασίλεμα εδώ πέρα γράφει, φάση είναι αλλού. Δεν έχει καθόλου. Ωραία το σκουμπρί, ωραία το σκουμπρί.